Επιστρέφει, όχι στο Camp Nou, στο έτερο γήπεδο της Βαρκελόνης. Ο Ράσφορντ, ο οποίος δείχνει να άφησε ο Ράσφορντ, ο οποίος κυνηγάει όμως την μπάλα. Out είναι. Ο Γκοροτσαδέγκη. Ράσφορντ. Ο Άγγλος ωραία πέρασε με το αριστερό, γύρισε στην μπάλα. Στην Μπαρτσελώνα να έχει μπάλα και τον Μαρτίν να περνάει για τον Ράσφορντ. Αυτός πάτησε γκάζι. Έχει τραβηχθεί στο πλάι, πήρε κόρνερ. Ο Ράσφορντ με τον Πέδρη. Άλλαξαν την μπάλα, μπήκε στην περιοχή. Ο Ράσφορντ με τον Λεβαντόφσκι. Μπαρσελόνα. Ο Ράσφορντ δεν καταφέρει να βρει. Ο μικρός πήρε την κεφαλιά. Ράσφορντ έφυγε και πάλι με τον αριστερό διάδρομο να είναι ανοιχτός μπροστά του. Η μπάλα βγήκε νομίζω. Σωστά. Χαμηλά ο Μπαρτάτζι προς τα έξω. Ο Ράσφορντ! Καταπληκτική επέμβαση από τον Ρεμίρο. Χάθηκε η μπάλα, αλλά ο Ρεμίρο έχει απάντηση στο 10. Έπαιξε στο πρώτο δοκάρι ο Σουηδός. Τα κουνάκια από τον Ντε Γιόνγκ. Απευθείας πλασέ από τον Κρίστενσεν. Μαρτίν. Ο Ντε Γιόνγκ έκανε κίνηση στην περιοχή. 1-2 με Ράσφορντ. Ο Μαρτίν έχει χώρο. Ο Μαρτίν για τον ορεξάτο Ράσφορντ. Ο Ράσφορντ είχε ελευθερωθεί για λίγο ο Πέντρη. Ο Ράσφορντ άλλαξε με τον Ντε Γιόνγκ. Με Ράσφορντ ανεβαίνει ο Μαρτίν. Ο Ράσφορντ ψάχνει χώρο. Φερνάντεθ καθυστέρησε. Ήταν να σπάσει το πρέσι στην Μπαρσελόνα. Υπάρχουν οι προϋποθέσεις εδώ. Καταπληκτική πάσα. Ο Λεβαντόφσκι κρατάει, πλασάρει με το αριστερό. Έρχεται ο Μπαρτάτζι και είναι offside. Δεν μετράει η φάση που είδαμε. Ένα στο 31ο λεπτό. Με τον Ντριοθόλα να βρίσκει. 2 και ανάμεσα σε 3. Ο Ράσφορντ με το εξωτερικό δεύτερο δοκάρι. Τώρα φεύγει ο Ράσφορντ. Θα βγει ο Ρεμίρο. Ο ίδιος κυνηγάει και πετάει την μπάλα κόρνερ. Και αν σηκωθεί. Ο Ράσφορντ εκτέλεσε. Να το γκολ! Ο Κουντέ έχει απάντηση. Τι κι αν δευτερόλεπτα νωρίτερα βρέθηκε στο έδαφος. Είναι αυτός που δίνει τη λύση. 1-1 η Μπαρτσελόνα στο 43. Ο Κουντέ νικάει όλο τον κόσμο στη μικρή περιοχή και σκοράρει. Έχει φύγει ο Μαρτίν, ο Ράσφορντ, ο Φερνάντεθ, πάλι ο Άγγλος. Όπλισε, σούταρε ψηλά. Μπαρενετσέα με ρίσκο είναι αυτή η πάσα. Ο Ράσφορντ δεν μπορεί να περάσει σε πρώτο χρόνο. Ο Μαρτίν πήρε την κόντρα. Και σουτάρει από μακριά. Ράσφορντ. Μπήκε στην περιοχή ο Ράσφορντ. Ο Πέντρη δεν άφησε στον Όλμο. Πλάσαρε στην στα μέσα και άλλαξε υπέροχα απέναντι. Ο Ράσφορντ κατέβασε και μπήκε στην περιοχή. Τον κέρδισε κατά κράτος. Τον νίκησε ο Ντριοθόλα και πήρε και φάουλ. Με κίνηση ο Μαρτίν για τον Ράσφορντ. Ο Άγγλος στην περιοχή απέναντι σε 3. Λάθος εύκολο από το... Γρηγορότερη κίνηση οι παίκτες της Μπαρσελόνα. Ο Ράσφορντ εδώ σούταρε, Ρεμίρο με τα πόδια στη συνέχεια. Ο Πέντρη επιτίθεται κατά κύματα η Μπαρσελόνα. Ο Κουντέ θα γεμίσει.
Ο Ράσφορντ συνέκλεινε νέο σουτ κόντρα στον Λεβαντόφσκι με τον Πέδρη. Ο Μαρτίν και ο Ράσφορντ. Έφυγε από τον Αϊχέν και πάτησε γκάζι για να μπει περιοχή και να σουτάρει απέναντι μακριά όμως. Και ο Ράσφορντ για να περάσει